Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε κλίμα. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ με τα θεάματα της Κύπρου. Στην Αθήνα, γνωστόν, υπάρχει το πάρκο των δεινοσαύρων, το οποίο εμείς δεν είχαμε πάει μέχρι σήμερα και μπήκαμε σήμερα. Πάμε στην Καλλιόπη Γαμβρουδίου, η οποία βρίσκεται εκεί και θα μας δώσει όλο το ρεπορτάζ τι βρίσκεται και τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Αθήνα. Δεινόσαυροι, κυρίες και κύριοι. Πάμε. Καλό μεσημέρι, Χρήστο. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ εντυπωσιακό πάρκο στην Αθιένου μαζί με τον κινηματογραφιστή μας Μάριο Κυριάκου και τον κύριο Γιώργο Φλωρίδη, δημιουργό αυτού του πάρκου. Θα κάνουμε ένα μαγικό ταξίδι στη χώρα των δεινοσαύρων. Χαίρετε, κύριε Φλωρίδη. Γεια σας. Θέλω να μου πείτε πώς εμπνευστήκατε για τη δημιουργία αυτού του όμορφου πάρκου. Ήταν πάντα η επιθυμία μου να ασχοληθώ με τους δεινόσαυρους. Από πολύ μικρός είχα την τάση να μελετώ για τα θέματα της ζωής πάνω στη γη. Οπότε σε κάποια φάση αποφάσισα να αρχίσω να δημιουργώ εκτός των άλλων. Και γι' αυτόν τον λόγο βλέπετε το πάρκο αυτό. Πότε ξεκίνησε η κατασκευή του πάρκου? Η κατασκευή του πάρκου έχει ξεκινήσει πριν 3 χρόνια. Είχα μαζέψει τα διάφορα έργα που είχα σε διάφορες εκθέσεις και τα έφερα όλα εδώ για να μπορεί κάποιος να τα βλέπει όλα μαζεμένα. Κύριε Φλωρίδη, από τι είναι φτιαγμένες οι φιγούρες που βλέπουμε σε αυτόν τον υπέροχο πάρκο? Είναι κατασκευασμένες από οικοδομικό σίδερον και μπετόν και επίσης με έναν στρώμα σουβά στο τέλος για να δώσουμε τις λεπτομέρειες που χρειάζονται για τα αγάλματα. Πίσω μας, κύριε Φλωρίδη, έχουμε ένα εντυπωσιακό δεινόσαυρο. Θέλω να μου δώσετε περισσότερες πληροφορίες για αυτόν τον όμορφο κίτρινο δεινόσαυρο που βλέπουμε και είναι και γνωστός, έτσι? Ναι, ονομάζεται δειλοφόσαυρος. Έζησε πριν από 190 εκατομμύρια χρόνια. Ήταν από τους πρώτους δεινοσαύρους που υπήρχαν πάνω στη γη. Και όπως βλέπετε έχει μυτερά δόντια που είναι κατάλληλα για να κόβουν κρέας ή ψάρια και κυνηγούσε για να φάει. Βλέπετε ότι έχει μυτερά νύχια, πόδια ψηλά όπως τα όρνηθες και επίσης 2 λοφεία πάνω όπως τις όρνηθες και πάλι, διότι ήταν πρόγονοι των πτηνών. Κύριε Φλωρίδη, τι άλλο είδη δεινοσαύρων έχουμε? Έχουμε πολλά είδη δεινοσαύρων, πάνω από 1000 διαφορετικά είδη και συνεχώς βγαίνουν νέα, διότι οι παλαιοντολόγοι ψάχνουν συνέχεια για να βρουν νέα απολιθώματα. Οι δεινόσαυροι έζησαν από τα 250 εκατομμύρια χρόνια μέχρι τα 65, όπου και καταστράφηκε ολόκληρη η ζωή πάνω στη γη. Έχουμε και τον Κυπριακό Ιπποπόταμο. Θέλετε να μας πείτε λίγο περισσότερες πληροφορίες για τον Κυπριακό Ιπποπόταμο που έχουμε στο πάρκο? Βεβαίως, στο πάρκο υπάρχει ο Κυπριακός Ιπποπόταμος που υπήρχε στην Κύπρο ειδικά, αλλά πριν 12.000 χρόνια. Δεν είναι δεινόσαυρος φυσικά, είναι θηλαστικό. Τότε η εποχή στην Κύπρο ήταν πολύ διαφορετική από ό,τι είναι σήμερα. Ολόκληρη η Κύπρος ήταν γεμάτη νερά, λίμνες, δάση, κατάλληλων περιβάλλον, στο οποίο έζησαν οι ιπποπόταμοι Κυπριακοί. Φυσικά έχουν εξαλειφθεί πριν 10.000 χρόνια οι ιπποπόταμοι Κυπριακοί και οι τελευταίοι ήταν από ό,τι φαίνεται στο Ακροτήρι, όπου υπήρχε μεγάλο σφαγείο, διότι το έθιμο να κάνουμε σουβλάκια φαίνεται ότι ξεκίνησε από τότε. Δηλαδή έτρωγαν ιπποπόταμους? Ναι, βέβαια, είναι της ίδιας οικογένειας με τους χείρους, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι το κρέας ήταν πολύ καλό για βρώση. Κύριε Φλωρίδη, πώς μπορεί κάποιος να επισκεφτεί το πάρκο σας? Μπορεί να έρθει να τηλεφωνήσει στο Δήμο Αθιένου. Υπάρχει κατάλληλο πρόσωπο το οποίο θα ξεναγήσει το σχολείο ή το άτομο το οποίο ενδιαφέρεται να επισκεφθεί το πάρκο. Θέλω να αναφερθούμε και στη μικρή γκαλερί που δημιουργείται τώρα. Να μας πείτε τι θα υπάρχει μέσα. Εκεί υπάρχουν διάφορα απολιθώματα βασικά από την περιοχή, διότι η περιοχή είναι πλούσια σε απολιθώματα. Κάποτε η Κύπρος πριν από αρκετά εκατομμύρια χρόνια ήταν κάτω από το νερό. Οπότε εκεί υπήρχαν κοχύλια τα οποία μαζεύουμε από την γύρω περιοχή. Επίσης υπάρχουν ήδη τυπωμένα στον τρισδιάστατο εκτυπωτή πραγματικά αντίγραφα απολιθωμάτων τριλοβητών, η οποία ήταν η πρώτη μορφή ζωής πάνω στη γη πριν 500 εκατομμύρια χρόνια. Τα
Τα σχολεία επισκέπτονται συχνά από διάφορες πόλεις το πάρκο αυτό για να ενημερώνουν τους μικρούς. Ναι, βέβαια, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Έρχονται μαζί με τους δάσκαλους τους, τους καθηγητές τους, γίνεται ξενάγηση από το Δήμο και ελπίζω να τους ευχαριστά. Να φανταστώ, οι μικροί ενθουσιάζονται όταν βλέπουν αυτά τα μεγάλα αγάλματα. Ακριβώς, διότι φαίνεται ότι όλοι οι μικροί τώρα το πρώτο τους ενδιαφέρον είναι οι δεινόσαυροι, διότι υπάρχουν πολύ ωραίες εικόνες, ωραία βιβλία τα οποία κυκλοφορούν, μπορούν να μπουν στο ίντερνετ ανά πάσα στιγμή αυτή την εποχή και να δουν και να μιλήσουν να μελετήσουν τη ζωή των δεινοσαύρων, οπότε ναι. Είναι κάτι ξεχωριστό, μοναδικό, νομίζω δεν το βλέπεις και πολύ συχνά. Είναι μοναδικό και υπέροχο το θέμα που μπορείς να δεις εδώ. Μαθαίνεις ιστορία, αν έχει ιστορία πίσω του. Νομίζω για να ενημερώνει τους μικρούς και μεγάλους για το πώς ήταν η ζωή παλιά. Ακριβώς. Εδώ εκτός από τους δεινόσαυρους μπορούν να δουν και μυθολογικά όντα, ως επίσης και άλλες κατασκευές. Οπότε εκτός από την ζωή πάνω στη γη, η οποία γίνεται επεξήγηση με λεπτομέρεια, γίνεται λεπτομερής επεξήγηση, υπάρχουν και μυθολογικά όντα τα οποία μπορούν οι δάσκαλοι να εξηγήσουν στα παιδιά για τα συγκεκριμένα. Μπορείτε να μας ονομάσετε έτσι ένα-δύο που υπάρχουν εδώ? Μιλάτε για μυθολογικά. Είναι ο Μινόταυρος και η Δελφίνη. Η ιστορία του Μινόταυρου είναι πολύ γνωστή στα παιδιά που τα επισκέπτονται και όλοι ενθουσιάζονται όταν βλέπουν τον Μινόταυρο. Η Δελφίνη ήταν θεά η οποία ήταν πριν από τον Δία, επολέμησε τον Δία, αλλά στο τέλος σκοτώθηκε από τον Απόλλωνα και λέγεται ότι το μαντίον των Δελφών πήρε το όνομα από τη Δελφίνη. Καταπληκτικά. Και για την Δελφίνη? Ναι, η Δελφίνη είναι αυτή που σκοτώθηκε και έδωσε το όνομα της στο μαντίον των Δελφών. Η Δελφίνη είναι τέρας το οποίο ήταν εναντίον του Δία. Μάλιστα. Καταπληκτικό, όπως κατάλαβες Χρήστο, όπως κατάλαβες υπάρχει μεγάλη ιστορία πίσω από αυτόν το πάρκο. Και καλό θα ήταν μικρή μεγάλη να το επισκεπτόμαστε. Είναι και ωραία εκδρομή εκεί στην Αθιένου. Μετά φάτε και τα σχετικά σουβλάκια, τα οφτά σας. Είναι ένας γαστρονομικός παράδεισος αυτό το χωριό. Το ξέρουμε πολύ καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ.